Γεια σας παιδάκια, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω όλοι καλά. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε παιδιά το Pop Fish Chapter δεν ξέρω το chapter, μπορεί να είναι ζωντανό, δεν ξέρω. Κάπως γραφτικό chapter. Οκ. No. Fish. Προχωράμε. Τι. Όχι, πέρασε ένα, δεν πειράζει. Thank you. Ωραία. Καινούργιος εδώ πέρα. Όχι, μόνο το μπλε. Yes. Ομπρετόλ. Πότε είναι αυτό το. Open the door, please. Άνοιξε την πόρτα, γρήγορα, παιδιά, γρήγορα. Κάνα πας παιδάκο, τώρα πάω παιδιά, γρήγορα παιδιά, στο σωσέ, γρήγορα να φύγω από εδώ. Αυτό είναι σίγουρα, άνοιξε. Πάμε παιδιά στο πανόμιο τόσο παιδιά, πάμε στο δεύτερο όροφο παιδιά, που είναι γνωστό τώρα παιδιά, εμείς παιδιά το Pop Fish παιδιά, chapter 1. Οκ. Παίζουμε παιδιά το Pop Fish chapter 1. Οκ. Λοιπόν, μόνο αυτό το chapter παιδιά είναι τέλειο. You be thank you for playing the Pop Fish chapter 1. Λοιπόν παιδάκια, λοιπόν guys, αυτό παιδιά για το βίντεο, σας άρεσε κάντε ένα like, μια εγγραφή, πάρτε το καμπανάκι, κάπου το κουδουνάκι, να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Από μένα, guys, γεια σας και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας guys.